Γεια σας φιλαράκια μου, τι μου κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, εγώ είμαι τέλεια. Ετοιμάζω για την ακρίβεια τις βαλίτσες μας για το τριήμερο. Θα μείνουμε εκεί πέρα για 3 διανυκτερεύσεις σε μια ιδιωτική βίλα. Θα έχει και πισίνα, χαίρομαι πάρα πολύ. Ετοιμάζω εγώ ωστόσο εδώ βαλίτσες, ξεκίνησα με του μικρού έτσι ώστε να έχω περιθώριο άμα ξεχάσω κάτι να το θυμηθώ. Όπως πάντα βέβαια που τα θυμάμαι λίγο αργότερα αφού του τα φτιάχνω, όταν ξεκαθαρίζει λίγο το μυαλό. Του πήρα λίγα εδώ παιχνιδάκια έτσι από τα πιο αγαπημένα του, ένα σαμπουάν, κρεμούλες που θα χρειαστούμε, πήρα μορομάντιλα, πήρα αρκετές πάνες, νομίζω είμαι λίγο υπερβολική αλλά δεν πειράζει. Πήρα βιβλιαράκια που του αρέσουν πάρα πολύ, με αυτά μπορεί να ασχοληθεί κανένα τέταρτο ειδικά με την Πέπα. Επίσης του έχω φτιάξει εδώ πέρα ένα έτσι κομμάτι με διάφορα έτσι παιχνιδάκια του. Εδώ η βιβλιοθήκη, ας πούμε, το πάνω μέρος είναι για μας και τα κάτω είναι για το μωρό. Εδώ αυτό εδώ είναι αποθηκευτικό σκαμπό. Αυτά εδώ είναι τα δύο αγαπημένα του παιχνίδια. Αυτό εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα το πάρω έτσι πως είναι για τις διακοπές μας. Μέσα έχει κουβαδάκια. Και εδώ πέρα ο μικρός ζωγραφίζει. Του αρέσει πάρα πολύ η ζωγραφική, θα σας δείξω, κοιτάξτε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι με έτοιμες ζωγραφιές τέλος πάντων. Κοιτάξτε εδώ, αριστουργήματα. Πήρα μία έξτρα πιπίλα να έχουμε. Πήρα άλλες 2 καλτσούλες, 2 ζευγάρια να έχουμε. Συν αυτό 3, μια χαρά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το πρώτο μαγιό που θα πάρω μαζί. Πήρα και ένα σετ πιτζάμες μακριμάνικες, μακριμάνικο παντελόνι και μακριμάνικη μπλουζίτσα, έτσι βαμβακερό λεπτό ύφασμα. Μας βολεύουν πάρα πολύ. Του πήρα και ένα βρακάκι επειδή το έχω αγοράσει εδώ και καιρό και δεν έχει τύχει να το φορέσουμε. Οπότε τώρα που θα είμαστε στην εξοχή, έτσι να δούμε, να δοκιμάσουμε. Τώρα, όσο αφορά το γάλα, εμείς πίνουμε ακόμα γάλα σε σκόνη. Δεν έχει δεχτεί κανένα φρέσκο γάλα ακόμα ο μικρός. Έχω αυτό εδώ, δοσομετρητή ας πούμε, με 3 θήκες. Οπότε εδώ στην ουσία χωράνε 3 μερίδες γάλα. Ο μικρός συνήθως πίνει μια φορά το πρωί, μια φορά το βράδυ. Μπορεί να μην τα πιει και τα 180 ml, πίνει ξέρω εγώ τα 80 ούτω καθεξής, όσο θέλει. Τώρα εδώ πέρα για το τριήμερο χρειάζομαι 2 τέτοια. Αλλά και 2 τέτοια να πάρω, καλύτερα δεν παίρνω όλο εδώ το κουτάκι. Καλύτερα, πρέπει να πάρω αυτό καλύτερα. Γιατί το ίδιο χώρο στην ουσία θα πάρουν. Τι outfits πρέπει να σου φτιάξω Κυριάκο τώρα, πες μου. Το πιο δύσκολο κομμάτι βρίσκεται στην γκαρνταρόμπα. Και στο Κυριάκο που μόλις ξύπνησε και θέλει να το διαβάσω παραμύθι. Οπότε δίνουμε χρόνο στο μωρό και μετά φτιάχνουμε τη βαλίτσα. Νομίζω το πιο δύσκολο part ήταν αυτό, πραγματικά. Λοιπόν, το δεύτερο μαγιουδάκι του Κυριάκου. Πήρα ένα jean jacket έτσι για να υπάρχει. Πρώτο συνολάκι είναι αυτό, δεύτερο είναι αυτό άνετο και το άλλο ένα άνετο είναι αυτό. Πήρα και μια σαλοπέτα που θα το ταιριάξουμε αυτή εδώ την μπλούζα. Δεν ξέρω, 3 ημέρες θα πάμε, θα πάρω και άλλο ένα μπλουζάκι έξτρα. Γιατί νομίζω από σορτσάκια είναι μια χαρά, γιατί έχει και ένα πιο μοντέρνο και πιο casual κτλ. Η έξτρα μπλούζα που θα πάρω είναι αυτή εδώ. Εντάξει, θα πάρω άλλη μια μπλούζα, έτσι, άλλη μια μπλούζα. Δεν πειράζει, θα πάρω μαζί μου και ας μην τα χρησιμοποιήσουμε. Πήρα και 2 σεντόνια, γιατί εγώ παιδιά δεν ξέρω, δεν μπορώ. Είναι 5στερο ξενοδοχείο, έχω ακούσει τα καλύτερα για την καθαριότητα, αλλά δεν μπορώ. Η πολύχρωμή μου γκαρνταρόμπα, τα πολύχρωμά μου ρούχαλάκια είναι έτοιμα. Θα πάρω 2 μπλούζες, 2 σορτσάκια, θα προσθέσω ένα τζιν τώρα, μαγιό, ισόρουχα, κάλτσες. Πήρα και για τον μικρό μία κουβερτούλα, πάρα πολύ ωραία, βαμβακερή. Παιδιά την έχουμε εδώ και 2 χρόνια, δεν έχει πάθει τίποτα, το βλέπετε. Πλύνε βάλε, δεν έχει φύγει ούτε ένα στρασάκι. Νομίζω ελάχιστα είναι διαθέσιμα τεμάχια στο μαγαζί, σε πάρα πολύ καλή τιμή. Ναι. Πήρα και αυτά εδώ, αχρίαστα να είναι, αλλά τα πήρα. Συν τα φάρμακα που πίνω κάθε μέρα. Νομίζω αυτό εδώ το βαλιτσάκι είναι έτοιμο για αναχώρηση. Λοιπόν, τώρα αυτά τα τελευταία στιγμής που πρέπει να βάλω είναι φορτιστής, το γάλα του μωρού, μπιμπερό του μωρού,
Έχω αρκετά πράγματα, οδοντόβουρτσες, οδοντόκρεμες. Η ώρα είναι 1:50 και η Δήμητρα τώρα της ήρθε η όρεξη να κάτσει να ψάξει τι θα πάρει για αύριο. Εγώ του μικρού και τα δικά μου τα έχω φτιάξει και του μπαμπά μου. Δείξε μας πόσα κολλιά έχεις. Αυτά που βλέπετε εκείνο τα έχω βγάλει για να τα πάρω μαζί μου σήμερα. Σήμερα λέω γιατί είναι ξημερώματα. Να πάρω και αυτό το change. Πάλι καλά που δεν φεύγουμε πρωί γιατί το check-in είναι 3 με 4 η ώρα. Πάλι καλά. Εδώ κάτω η Δήμητρα έχει Παναγία μου και Χριστέ μου. Και γενικά όλο αυτό εδώ η σερταριέρα, βασικά όχι το ράφι, η σερταριέρα. Την έφτιαξα εγώ και είναι γεμάτη όλη καλλιτικά. Πάνω τι έχεις βγάλει όλα αυτά. Πες μου ότι όλα αυτά είναι για αύριο. Όχι, δεν είδες. Δεν ξέρω που θα χωρίσουμε. Λοιπόν, είναι η επόμενη μέρα, εννοείται πως το βράδυ καθόμουν, τα σκεφτόμουν αυτά εδώ και λέω θα τα βγάλω από τα μικρά βαλιτσάκια και τα λοιπά και τσάντες και θα τα βάλω σε μια πελώρια γιγάντια τσάντα. Νομίζω αυτή εδώ θα μας βολέψει καλύτερα. Πήρα έξτρα εδώ καρεκλάκι για το μωρό, για την παραλία, πάρα πολύ ωραίο, διάφορα κουβαδάκια, φουσκωτάκια κτλ. Βγήκαμε με τον Κυριάκο να κάνουμε λίγο κούνια. Ο Κυριάκος δεν θέλει να πάρει τα ρούχα. Καλά κάνει και ο Κυριάκος. Και εγώ λέω εδώ στη Δήμητρα να μην παίρνει πολλά ρούχα. Έχει πάρει τη μισή της καρταρόμπα. Νομίζω ότι η Δήμητρα φτάνουνε, δεν ξέρω. Τι είπες? Ποτέ δεν είναι αρκετά. Ναι, μάλιστα. Όχι, κι άλλη προσθήκη. Έλεος. Λέω εντωμεταξύ στη Δήμητρα, θα πάρεις πολλά ρούχα? Δεν θα πάρεις, έτσι δεν είναι? Ναι, μου λέει, δεν θα πάρω πολλά ρούχα. Για αλλαξιές, ξέρεις τα βασικά. Μπράβο Κυριάκο. Τώρα αυτά εδώ είναι πράγματα που θα μας κρατήσουν το τριήμερο, ας πούμε. Δεν ξέρω παιδιά πώς μαζεύτηκαν έτσι. Εγώ πήρα μόνο τα απαραίτητα. Η Δήμητρα πήρε ένα σακίδιο μόνη της. Έχει βάλει μόνο δικά της πράγματα εδώ μέσα. Να πάρω και ένα καρεκλάκι για το μωρό, να πάρω και 1-2 φουσκωτά, 1-2 κουβαδάκια, κάτι πατατάκια, ρούχα από εδώ από εκεί. Πάει, χαμός. Στην Κρήτη που είχαμε πάει, είχαμε πάρει, να φανταστείτε, αυτή εδώ την ποσότητα, χωρίς μωρό, το 18 και το 19, και είχαμε βάλει και μπροστά. Αλλά είχαμε πάει ρε παιδιά 15 μέρες την πρώτη φορά και τη δεύτερη σχεδόν 20. Δεν ξέρω πώς μαζεύτηκαν τόσα, μάλλον είμαστε μεγάλη οικογένεια πλέον. Βρε Κυριάκο μου, ζωγράφισε εκεί πέρα, καλά ζωγραφίζεις. Εδώ τι το θέλεις? Πάλι καλά που καθαρίζονται, μόνο αυτό λέω. Και πάλι καλά που ζωγραφίζει μόνο σε αυτό εδώ το τοίχο. Δεν παίρνει δηλαδή το μαρκαδόρο και τρέχει. Και δεν ζωγραφίζει πάνω στο καναπέ και τα λοιπά. Πάλι καλά. Εγώ ωστόσο επικοινώνησα με τη βίλα. Συμπλήρωσα κάτι εκεί πέρα, ηλεκτρονικά έγγραφα και τα λοιπά, για να μπορέσουμε να μπούμε μέσα στο σπίτι. Όλα είναι έτοιμα, τα έχω ξανακοιτάξει και ξανακοιτάξει, αν τυχόν έχω ξεχάσει κάτι, οπότε είμαι μια χαρά πιστεύω. Επιτέλους ξεκινάμε, είναι ώρα για αναχώρηση. Εδώ, παιδιά, τι να κάνουμε, κλάμα και κακό, δεν ξέρω. Ελπίζω να δει την πισίνα και να το αλλάξει η διάθεση. Πού είσαι? Ναι. Φτάσαμε, είναι καταπληκτικά, είναι υπέροχα, μαγικά. Έτσι όπως μπαίνουμε, έχουμε εδώ κουζίνα, θα κάνουμε ένα house tour. Έχουμε τραπέζι, έχουμε καναπέδες, έχει κι άλλη εδώ σκάλα, ακόμα δεν έχω δει που πάει. Και κοιτάξτε εδώ θέα. Πεθαίνω. Και κάτω είναι η πισίνα, πάμε και κάτω. Λοιπόν, τώρα ήρθα πάνω στο δεύτερο όροφο και έχει σε αυτό εδώ το κομμάτι το κρεβάτι. Εδώ έχει το μπάνιο, σκάλες, ντουλάπα και παιδιά, κοιτάξτε εδώ, υπέροχο.
μαγική θέα, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, κατεβαίνω τις σκάλες και πάω στο ισόγειο. Υπέροχα. Λοιπόν, εδώ είναι πιο μεγάλο. Εδώ έχει κρεβάτι. Έλα Δήμητρα, είναι το δικό μου μαζί με της μαμάς. Έλα. Και τηλεόραση, και εδώ ανοίγεις αυτά τα κουμπιά στο πατζούρι και μπαίνει και τα σκηνή και ζεστή. Wow. Πάρα πολύ ωραία. Υπέροχα. Τέλεια. Κι άλλο ένα δωμάτιο. Δεν ξέρω πού ανοίγουν τα φώτα. Να τα. 1, 2. Γενικότερα μου αρέσει πάρα πολύ έτσι και οι εγκαταστάσεις και τα λοιπά, πάρα πολύ ωραία. Εγώ λοιπόν μπήκα ήδη στη πισίνα, η μαμά μου η καημένη ακόμα δεν έχει προλάβει, γιατί ο μικρός πεινούσε και άρχισε να γκρινιάζει, οπότε έκατσε να τον ταΐσει. Και αφού οι υπόλοιποι πήγανε να πάρουν σουβλάκια να φάμε, εγώ και η μαμά μείναμε πίσω στο κατάλημα, οπότε θα κάτσουμε να ξεκουραστούμε αυτή τη μισή ώρα πόσο θα λείπω. Οπότε πάω να πλατσουρίσω. Έχουμε μπει στη πισίνα και καθόμαστε εδώ πέρα. Έκανα και το μπανάκι μου μετά την πισίνα. Δεν χορταίνω αυτή εδώ τη θέα. Εννοείται πως θα πάω πάνω να κάτσω στο μπαλκόνι. Ανέβηκα πολέτη στον 3ο όροφο. Κοιτάξτε εδώ πόσο ωραία δείχνουν όλα. Τι ωραία θάλασσα. Πάρα πολύ ωραία. Κάτω η πισίνα μας. Νομίζω θα κάτσω εδώ και αρκετή ώρα. Μα τι ωραία χρώματα βγάζει αυτός ο ουρανός. Πόσο ωραία, πόσο χαλαρωτικά. Είμαστε στο μεσαίο όροφο γιατί είναι έτσι πιο ευρύχωρο. Και έχει ωραία θέα, έχει και μπαλκόνι, είναι και το σαλόνι πίσω, έχει και τηλεόραση κτλ. Έχει και τα πράγματά μας, γιατί να μην τα ανεβοκατεβάζουμε πάνω κάτω. Και η ώρα είναι κάπου τα 11 και λέω να ξαπλώσω. Εννοείται πως θα κοιμηθώ μαζί με το μωρό και τη μαμά, αφού η Δήμητρα πήρε το καλύτερο δωμάτιο του σπιτιού πάνω, διπλό κρεβάτι μόνη της. Ο μπαμπάς πήρε το μονό κρεβάτι. Καλημέρα λοιπόν με αυτή εδώ την υπέροχη θέα. Δεν τη χορταίνω πραγματικά, δεν ξέρω πόσες φορές το έχω πει σε αυτό το βίντεο. Και η ώρα είναι για πισίνα. Ο Κυριάκος είναι full ανήσυχος, full. Δεν υπάρχει, ειδικά σήμερα κλαίει όλη μέρα, κάθεται και λίγο. Τα δοντάκια του σχεδόν όλα τα έβγαλε, να λέγα ότι έχει τα δοντάκια του. Γκρινιάρης είναι. Και τώρα ανεβαίνουμε τη σκάλα. Μάλιστα. Αυτά. Δεν θέλει και να τον ανεβάζω εγώ. Θέλει μόνος του να ανέβει. Η Μήτρα είναι έτοιμη. Τον Κυριάκο τον ετοίμασα. Κυριάκο δείξε outfit. Πεθαίνω. Και πάμε να φύγουμε. Πάμε βόλτα. Ήρθαμε εδώ για πίτσα στο κέντρο. Θάλασσα, πλατεία. Παιδιά έχει έτσι διάφορα. Εδώ βλέπω βιβλία, βλέπω κανένα δύο παιχνιδάκια. Πάμε να δούμε.
Είναι η πρώτη τελευταία μέρα της διαμονής μας, μετά φεύγουμε, αντίο διακοπές, δεν ξέρω αν θα πάμε κάπου μέσα στο καλοκαίρι, αλλά ναι. Και αυτό απρόοπτο ήταν, δεν το είχα σχεδιασμένο. Περάσαμε καταπληκτικά, είναι ένα τέλειο ξενοδοχείο. Βασικά για να σας δώσω να καταλάβετε είναι βίλες, 8 βίλες στο σύνολο. Η κάθε βίλα, τριόροφη βίλα, έχει δική της πισίνα. Δεν περιλαμβάνονται πρωινά κτλ. Είναι τελείως αυτόνομες αυτές οι βίλες. Απλά υπάρχει καθημερινή υπηρεσία καθαρισμού πισίνας και καθαρισμού των δωματίων. Δηλαδή φαγητό κτλ, πρωινό και όλα αυτά πρέπει να κατέβετε κάτω στο χωριό και να βρείτε κανένα μίνι μάρκετ, γιατί σούπερ μάρκετ δεν έχει, και από εκεί. Ή αλλιώς 7 η ώρα το απόγευμα ανοίγουν τα σουβλατζίδικα και οι ταβέρνες, αυτό. Και έχει και μια πιτσαρία που δεν είμαστε φαν της πίτσας, οπότε ναι. Να φανταστείτε σήμερα, όπως θα έχετε δει και προλίγου, πήγα από την Αγία Άννα που βρισκόμαστε εδώ, πήγα στο Προκόπιο Βίας για να πάρω καλαμάκια. Εντάξει. Να σας πω κιόλας ότι κάηκα, παιδιά, γι' αυτό είμαι με την μπλούζα. Υπάρχουν κάποιοι κανονισμοί της πισίνας και γράφει ότι δεν κάνει να μπαίνουμε μέσα με αντιλιακό κτλ. Εγώ εννοείται πάντα σέβομαι τους κανονισμούς, για κάποιο λόγο έχουν μπει. Και δεν φορούσα αντιλιακό. Εχθές όμως έτυχε να είμαι όλη μέρα μες στην πισίνα. Δεν βγήκα δηλαδή, ξέρω εγώ, για ένα μεγάλο διάστημα το μεσημέρι από τις 1 π.χ. μέχρι τις 4, που σήμερα το έκανα γιατί την έβαψα, οπότε εντάξει, δεν την ξαναπατάω. Κάηκα πάρα πολύ και το πρόσωπό μου έχει καεί, δεν ξέρω αν φαίνεται, και η πλάτη μου κτλ. Οπότε τώρα με βλέπετε εδώ με την μπλούζα, φοράω από κάτω το μαγιό και από πάνω φοράω την μπλούζα. Αν και είναι απόγευμα, είναι 5:30, δεν έχει τόσο πολύ ήλιο. Βλέπετε ο ήλιος είναι από εδώ και εγώ κάνω έτσι βόλτα εδώ πέρα και εδώ που βρίσκομαι τώρα. Αυτό εδώ το γάμα ας πούμε, εκεί πέρα δεν πηγαίνω. Ναι, αυτά, περάσαμε πάρα πολύ ωραία, ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο pause από όλα. Αυτή η υπέροχη θέα θα μου λείψει πάρα πολύ, δεν μπορώ, είναι όνειρο. Μόλις ενημερώθηκα από τη Δήμητρα ότι θα πάμε βόλτα, οπότε θέλω να βγω να κάνω ένα μπανάκι. Αυτά. Έκανα λοιπόν το μπανάκι μου, ντύθηκα. Κοιτάξτε εδώ θέα, θα μου λείψει πάρα πολύ.
Καλημέρα, είναι επίσημα η τελευταία μας μέρα εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ παιδιά, λες και το έκανε αυτό το σύμπαν για να με αποχαιρετήσει. Τέτοια υπέροχη θέα, καθόλου αεράκι, δεν φυσάει καθόλου. Εάν δείτε καλά, η θάλασσα είναι λάδι, πραγματικά λάδι, δεν κουνιέται τίποτα. Ο ήλιος είναι φαντασμαγορικός, δεν υπάρχει. Και για το λόγο το αληθές, ορίστε, δεν κουνιούνται ούτε τα φύλλα. Δεν φυσάει καθόλου, καθόλου όμως. Εγώ εννοείται ότι έχω ξυπνήσει από τις 6 η ώρα. Έχω μαζέψει τα πολλά. Check out πρέπει να κάνουμε στις 11. Οι βαλίτσες είναι σχεδόν έτοιμες εκτός από 2 πετσέτες και 2 μαγιό που έπρεπε να στεγνώσουν. Και κάπως έτσι αποχαιρετάμε το σπιτάκι μας και φεύγουμε στο πραγματικό μας σπίτι. Πήγαμε σε μια καφετέρια στο Προκόπη, εν τω μεταξύ ξέχασα να βγάλω τα πράγματα όταν ήρθανε, κλασικά. Ο Κυριάκος ο Βασιλιάς τρώει αραχτό στην κούνια. Κάνουμε εδώ λοιπόν μια στάση στον Άγιο Ιωάννη Ρώσο. Γυρίσαμε λοιπόν πίσω στο σπίτι μας, σπίτι μου, σπιτάκι μου. Ο Κυριάκος εδώ παίζει. Εννοείται πως έχουμε βάλει ήδη τα πράγματα στη θέση τους. Δεν έχει παιδιά ούτε μία ώρα που ήρθαμε σπίτι, ούτε μία ώρα. Εγώ και η μαμά μου το έχουμε γενικά αυτό. Με το που μπήκαμε σπίτι έχω πλύνει 2 μπαλκόνια, ποτίσα τα φυτά γιατί τους είχα βάλει μπουκάλια. Εννοείται τα μπουκάλια ήταν άδεια με τέτοια ζέστη και τα λοιπά. Είχαμε πιάσει και φωτιά εδώ πέρα. Οπότε ακόμα χειρότερα, όλο το περιβάλλον και αυτά. Οπότε έχουμε βάλει και το πρώτο πλυντήριο. Πάλι καλά το πλυντήριο όμως είναι 10 κιλο, χωράει αρκετά πράγματα. Τα πράγματα έχουν μπει όλα στη θέση τους, βαλίτσες άδειες και τώρα ηρεμεί και το μυαλό. Αν τα είχαμε γεμάτα και παρατημένα κάπου στην άκρη, δεν υπήρχε περίπτωση να κοιμηθούμε. Αυτό ήταν λοιπόν το βιντεάκι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Εσείς μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like και να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε την επόμενη φορά, bye!